αγορεύσουν τώρα τον πυρήχιο χορό, που στον φόντο το λένε Σέρα χορός. Είναι πανάρχαιος πολεμικός χορός των Ελλήνων. Χορεύονταν στην αρχαία Σπάρτη, στα Παναθήναια στην Αθήνα. Για τον χορό αυτό μας μιλάει ο Όμηρος, μας μιλάει ο Ηρόδοτος, μας μιλάει και ο Ξενοφών, ο Αθηναίος φιλόσοφος, συγγραφέας και στρατηγός, που όταν οδηγούσε τους Μύριους από την εκστρατεία στην Περσία το 401 π.Χ. και ερχόμενος στην Ελλάδα, όταν για πρώτη φορά ανέβηκε πάνω σε ένα βουνό οι στρατιώτες του και είδαν τη θάλασσα, είπαν εκείνο το περίφημο θάλατα θάλατα. Είναι το βουνό πάνω από την Τραπεζούντα, κοντά στην Αρχιερούπολη, το όρος Θήχιστου. Ο χορός αυτός, όταν οι Μύριοι συναντήθηκαν με τους Έλληνες της Τραπεζούντας, της Κερασούντας και των Κωτιώρων, εκεί κάναν διάφορες τελετές και μεταξύ των άλλων χορεύτηκε και ο πυρήχιος χορός. Είναι ο χορός ο οποίος έχει καθαρά πολεμική δομή. Θα δείτε τις κινήσεις των χορευτών που όταν πηγαίνουν στη μάχη πώς σκύβουν τα κεφάλια, πώς ανιχνεύουν το έδαφος, πώς σηκώνουν τα χέρια ψηλά, τα κεφάλια τους και ορμούν στη μάχη. Έχει διάφορες φάσεις ο χορός αυτός, ο οποίος του οποίου το επιστέγασμα είναι με τα μαχαίρια, ο χορός των μαχαιριών. Με την ευκαιρία αυτή πρέπει να σας πω δύο λόγια για τους ποντιακούς χορούς. Οι ποντιακοί χοροί διακρίνονται σε ήσυχους χορούς και σε ζωηρούς χορούς. Κυρίως οι ήσυχοι χοροί χορεύονταν στα παράλια του πόντου και οι ζωηροί χοροί χορεύονταν στις μεσόγειες περιοχές του πόντου. Το χαρακτηριστικό γνώρισμα των χορών αυτών είναι ότι είναι κυκλικοί χοροί, χορεύονται ομαδικά και στους ποντιακούς χορούς δεν έχουμε τον πρώτο, τον κορυφαίο του χορού που κάνει αυτοσχεδιασμούς. Από τον πρώτο χορευτή μέχρι και τον τελευταίο όλοι χορεύουν το ίδιο. Κάτι που δεν συμβαίνει με τους άλλους ελληνικούς χορούς.
Yeah.